Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Αλλά σήμερα δεν θα κάνουμε με το φίλο μου. Απλά σήμερα είναι Κυριακή και αύριο θα έχω φροντιστήριο. Τότε θα κάνουμε αύριο και ελπίζω να είστε χαρούμενοι. Να μην σας έχει μαλώσει κανένας γονιός και να έχετε πάντα υγεία. Και θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Τυχαίο, όχι τυχαίο, θα παίξουμε μήπως αυτό ή θα παίξουμε αυτό σήμερα που το έχω παίξει. Πρέπει να προσκυνάσω ό,τι πράγμα βρίσκεις. Οκ, πιστεύω ότι είναι τελείως horror γιατί έχει τάφους, έχει πολλά. Αφού δεν έχει για έναν, εμένα μου κάνει και δύο. Εγώ θα κάτσω εδώ μέχρι να έρθει ένας. Ή μπορεί και κάποια στιγμή να σηκωθώ. Ωραία, μπήκαμε 3 τώρα. Και εγώ το έχω παίξει με έναν άλλον μου φίλο. Μιλάγαμε από το τηλέφωνο και πρέπει να προσκυνάμε. Που σας το είπα και πριν. Ναι. Πρέπει να κρατάμε αυτό το σταυρό και να προσκυνήσουμε. Εγώ θα πάω να προσκυνήσω τώρα τον τάφο εκεί πέρα που βλέπετε. Και πιστεύω πολλοί το έχουν παίξει. Άμα δεν το έχετε παίξει θα σας γράψω στα σχόλια πώς λέγεται. Να βλέπετε, αυτό πρέπει να κάνουμε. Αυτό εδώ που κάνει η τύπισσα. Α, έχει αυτό το EMF, το ξέρω. Το παίρνουμε το κλειδί. Αυτό χρειαζόμαστε να μπούμε εδώ μέσα. Αφήστε το, θα το βάλει η τύπισσα. Ωραία. Εγώ θα προσκυνήσω αυτό. Να είδατε, βγήκε ένα φάντασμα. Το ακουρδάκι. Έφυγε κάτι. Σε λίγο θα έχει κάτι. Αλλά όταν βρούμε περίπου όλα τα κλειδιά, εδώ, όπως αυτό εδώ. Πρέπει να βρούμε το κλειδί, αυτό το πιάτο. Α, όχι, αυτή τη φορά δεν είναι. Κάτι είχε πάνω, το μαχαίρι δεν είναι εδώ. Τίποτα, εσύ. Εντάξει. Ωραία. Πάμε εδώ. Δεν μπορούμε. Νομίζω για τώρα τα προσκυνήσαμε όλα. Εδώ δεν είχαμε κάτι να... Το θυμάμαι. Προσκυνήστε, ξέρετε. Ποτέ δεν ξέρω τι θα γίνει. Το παιδάκι θα γίνει τερατάκι. Τέρας θα γίνει, παιδιά. Μετά θα γράψει κάτι κόκκινα λόγια. Κόκκινα θα είναι. Να βλέπετε, τέρας. Προσκυνήστε, ρε. Μόνο εγώ προσκυνάω. Πρέπει να το σώσουμε το παιδάκι. Δεν είναι παιδάκι, αλλά δεν ξέρω τι είναι τώρα. Εντάξει. Θα συνεχίσουμε να το προσκυνάμε, ρε. Για να είναι άσπρος ο σταυρός, γιατί δεν προσκυνάτε. Θα γράψει κόκκινα λόγια τώρα. Νομίζω. Ναι, σωστά. Τελείωσε.
Ωραία, όταν σας λέω να προσκυνάτε. Πώς κάνει έτσι ρε. Ρε, κάντε το να καθοδηγεί. Τώρα το κλειδί που είναι. Προσκυνήστε. Προσκυνήστε. Είδατε που έλεγα. Πες το πεθανά. Μου γίνει δουλάπα. Πάρε πόσο στη ζωή έχει χάσει. Άμα βρω μάσκα το προσκυνάω. Κάτσε βρε παιδιά. Έχουμε μπει εδώ. Σίγουρα δεν έχουμε μπει για να κάνει έτσι. Τώρα πρέπει να ψάξουμε ένα κλειδί. Ναι. Το κλειδί δεν θα το βρούμε ποτέ. Καλά, εγώ με τον φίλο μου το είχαμε βρει, αλλά τώρα δεν θυμάμαι που είναι. Βασικά ο φίλος μου το βρήκε, δεν μου είπε που ήταν. Λογικά εδώ θα είναι. Καλά, πού να δούμε. Είδατε. Κάπου θα έχει να κάτι να προσκυνήσω. Ναι, προσκυνήστε ρε! Προσκυνήστε, προσκυνήστε. Έλα, έλα. Προσκυνήστε ρε, θα πεθάνουμε. Ρε, βλέπετε ότι χάνει ζωή. Προσκυνήστε. Και τώρα και όπου να είναι θα μας χάψει και κόκκινα λόγια. Να. Προσκυνήστε ρε, τι κάθεστε εκεί πέρα μόνο εγώ προσκυνάω. Λέει δεν είμαι αυτός. Ναι, θα σας αφήσω μόνοι σας να το κάνει. Οδηγιά συγχαρητήρια θα καταλάβετε. Αφήστε το να προσπαθήσω εγώ να τελειώνουμε. Άντε!
Θα δούμε άλλο λίγο γιατί όπου να είναι το κλείνω το βίντεο. Όσοι δεν έχασα το βίντεο. Ωραία, προσκυνήστε τα βάζα. Το προσκυνήσω να πει αυτό. Ω, σκελετός. Σκελετός. Γιατί με αφήσατε μόνο μου. Κι εγώ δεν υπάρχω. Κάτσε να προσπαθήσω να πηδήξω. Πήδηξα απέναντι. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και γεια σας.